παράσταση από μένα, κύριε Πρόεδρε. Κύριος Λέκας είναι και πρόεδρος των Βορειουπηρετών Ελλάδος, Ναι. της Ομοσπονδίας Βορειουπηρετών. Πανελλαδικά εκπρόσωπος Επιτροπής Αγώνα Βορειουπηρετών, σύμβουλος και πρόεδρος Ομοσπονδίας Αθηνδάλης πάλι Βορειουπηρετών. Ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση, κύριε Υπουργέ. Θα ήθελα να ξέρω τι να πω στη μάνα μου ή σε κάποια άλλη αντίστοιχα υποψήφια συνταξιούχος, όταν έχει 3.700 ένσημα, το ίδιο και 2.000 ο πατέρας, και δεν έχουν το δικαίωμα να τα ενώσουν, να πάρει κάποιο σύνταξη. Δεν βρίσκουν τρόπο να πάρουν μια σύνταξη, να ζήσουν κι αυτοί σαν ανθρώποι. Δεύτερη ερώτηση, εδώ σύμβουλοι στο επαγγελματικό επιμελητήριο είμαστε 5 βορειουπηρώτες, κύριε Υπουργέ, που συνεισφέρουν το ίδιο όπως όλοι οι Έλληνες πολίτες στην ανάπτυξη αυτής της χώρας. Το ίδιο συνεισφέρουν και οι συνταξιούχοι βορειουπηρώτες. Πληρώνουν τους φόρους τους, το χαράτσι τους και όλα με τη σειρά. Είναι Έλληνες πολίτες με ελληνική ηθαγένεια. Και το Σύνταγμα μας λέει όσοι έχοντας ελληνικής ηθαγένειας είναι ίσοι και όμοιοι απέναντι στον νόμο. Και το ίδιο ίσια και όμοια μοιράζονται και τα αγαθά αυτής της χώρας. Το θέμα το γνωρίζετε, γιατί πολλές φορές έχουν γίνει ερωτήσεις απέναντί σας. Ήθελα να ξέρω τι γίνεται με το επίδομα της σύνταξης των βορειουπηρετών που έχει κοπεί. Θα σας παρακαλέσω πολύ να μου δώσετε μια απάντηση, γιατί συνήθως παίρνουμε απαντήσεις από αναρμόδιους. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Αξιώνης. Ο κύριος Αξιώνης, ένα από μέλος μας, είναι